Λοιπόν, πες μας, τι ήταν η Αντιγόνη? Κοπέλα. Ναι, μπετατζής λίγο δύσκολο να ήτανε. Let him cook! Τι σόι κοπέλα ήτανε? Ξανθιά. Όπως πολύ καλά γνωρίζεις, υποπειραγέ, είμαι αρχηγός του πυροσβεστικού σώματος εδώ και 4 χρόνια. Ξεκίνησα από πολύ χαμηλά για να φτάσω εδώ που έφτασα. Ήμουν ανάπηρη και περπάτησα. Ήμουν τυφλή και είδα. Ήμουν πλούσια, έγινα φτωχιά. Ήμουν φτωχιά, έγινα πλούσια. Παντρεύομαι, χωρίζω, ξαναπαντρεύομαι, ξαναχωρίζω. Και αυτό το κράνος εκεί. Ένας άνθρωπος δεν λέει να το αλλάξει. Πού είμαι? Δεν τη θυμάμαι. Τι, πες 16. Τζόκερ είναι το 19. You're fucking paranoid, you are fucking, you bloody, fuck you bloody, bastard bitch, fuck. Είναι μεγάλη επιτυχία που σας βρήκαμε και τις τρεις. Α, μην το συζητάς, γιατρέ, να πάρεις λαχείο. Τώρα που τον είδατε έστω και κοιμισμένο, είστε βέβαιος ότι ονομάζεται Σάββας Κατσίκης? Απολύτως. Καλέ, ναι. Τι λέτε? Τέλεια. Θα ήθελα να σας κρατήσω ακόμα λίγο. Να μην μας κρατήσετε καθόλου, γιατρέ. Δεν φτάνει που με φέρατε αρωνάροχος να μου εξηγήσετε τηλεφωνικώς περί τίνος πρόκειται. Θα χάσω και τη μέρα μου με το συγχωρεμένο. Μα δεν πέθανε ακόμα ο άνθρωπος. Δεν μπορούμε να τα έχουμε όλα δικά μας. Τέλος πάντων. Ένα τηλεφώνημα πήγα να κάνω και τα που βρέθηκα. Μα χρειάζομαι κάποια στοιχεία. Εσείς τι του είστε? Πρώην. Τι πρώην? Βουλευτής. Ναι, γιατί με ειδοποίησε ο δικηγόρος μου ότι έπρεπε να υπογράψω κάτι χαρτιά για την πώληση ενός οικοπαίδου που είχαμε από κοινού από τότε που ήμασταν παντρεμένοι στο Λουτράκι. Και έτσι βρέθηκα στα καλά καθούμενα στο Γενικό Λαϊκό. Το κερατό μου! Παρεπιπτόντως, γιατρέ, βρίσκεται δίπλα μου.